Φαντάσου για μία στιγμή ότι την ίδια ώρα που ακούς αυτές τις λέξεις υπάρχουν άπειρες εκδοχές του εαυτού σου. Σε μία από αυτές δεν πάτησες ποτέ το κουμπί του play. Σε μία άλλη ίσως το έκανες πριν από χρόνια και εκείνη η απόφαση άλλαξε εντελώς την πορεία της ζωής σου. Και σε μία ακόμη δεν υπάρχεις καν. Κι όμως όλες αυτές οι εκδοχές συνυπάρχουν, απλωμένες σε ένα αχανές πολυσύμπαν όπου κάθε απόφαση γεννά ένα νέο κόσμο. Σκέψου την ίδια σου τη μέρα. Πόσες φορές επέλεξες κάτι χωρίς δεύτερη σκέψη? Τι να φας για πρωινό, ποιον δρόμο να πάρεις, αν θα απαντήσεις σε ένα μήνυμα ή όχι. Μικρές επιλογές, ασήμαντες φαινομενικά. Αλλά αν σε μία άλλη διάσταση είχες κάνει το ακριβώς αντίθετο, πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή σου σήμερα. Και το πιο προκλητικό ερώτημα, μήπως εκείνη η άλλη εκδοχή δεν είναι φαντασία, αλλά πραγματικότητα που απλώς δεν μπορείς να δεις? Η ιδέα αυτή δεν είναι απλά φιλοσοφική. Οι φυσικοί, όταν προσπάθησαν να εξηγήσουν την παράξενη συμπεριφορά του μικρόκοσμου, βρέθηκαν μπροστά σε κάτι συγκλονιστικό. Κάθε φορά που ένα κβαντικό σωματίδιο επιλέγει μια κατάσταση, όλες οι άλλες πιθανότητες δεν χάνονται, απλώς εκτιλήσονται αλλού. Αυτό σημαίνει ότι η πραγματικότητα δεν είναι ένα μονοπάτι, αλλά ένας απέραντος λαβύρινθος δυνατοτήτων. Και εδώ μπαίνεις εσύ. Αν ισχύει πως κάθε απόφαση γεννά μία νέα πραγματικότητα, τότε ποια είναι η ευθύνη σου? Τι σημαίνει για σένα να ζεις συνειδητά? Αν όλα τα μονοπάτια είναι ανοιχτά, τότε το ερώτημα δεν είναι αν έχεις επιλογές, αλλά σε ποιον κόσμο θέλεις να ζήσεις. Και εδώ μπαίνεις εσύ. Αν ισχύει πως κάθε απόφαση γεννά μια νέα πραγματικότητα, τότε ποια είναι η ευθύνη σου? Τι σημαίνει για σένα να ζεις συνειδητά? Αν όλα τα μονοπάτια είναι ανοιχτά, τότε το ερώτημα δεν είναι αν έχεις επιλογές, αλλά σε ποιον κόσμο θέλεις να ζήσεις. Σε αυτό το ταξίδι θα ανακαλύψουμε μαζί πως η κβαντική φυσική μας δείχνει ότι οι αποφάσεις μας δεν είναι τυχαίες κινήσεις σε έναν μονόδρομο, αλλά πράξεις δημιουργίας νέων κόσμων. Θα δούμε πως η συνείδηση δεν είναι απλώς παρατηρητής, αλλά ο ίδιος ο δημιουργός της πραγματικότητας. Και το πιο σημαντικό, θα μάθεις πώς να αξιοποιήσεις αυτή τη γνώση, ώστε να μην αφήνεις τις αποφάσεις σου στην τύχη, αλλά να κατευθύνεις συνειδητά το τι θα ζήσεις από εδώ και πέρα. Γιατί τελικά κάθε φορά που λες ναι ή όχι, δεν διαλέγεις απλά τι θα κάνεις. Διαλέγεις ποιος εαυτός θα γίνεις και σε ποιον κόσμο θα γράψεις την ιστορία σου. Για να καταλάβουμε το πολυσύμπαν, πρέπει πρώτα να σταθούμε μπροστά στο μυστήριο της κβαντικής φυσικής. Στον κόσμο που αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας, όλα φαίνονται ξεκάθαρα. Ένα αντικείμενο είτε βρίσκεται εδώ είτε εκεί. Μία επιλογή είτε γίνεται είτε δεν γίνεται. Όμως, στο μικροσκοπικό βασίλειο των σωματιδίων, οι κανόνες είναι αλλιώτικοι. Εκεί η πραγματικότητα δεν είναι μία και σταθερή, αλλά ένα συνονθήλευμα πιθανοτήτων. Το διάσημο πείραμα των δύο σχισμών έδειξε κάτι αδιανόητο. Ένα ηλεκτρόνιο μπορεί να περάσει ταυτόχρονα από δύο διαφορετικές διαδρομές, σαν να μοιράζεται σε πολλαπλές εκδοχές του εαυτού του. Και μόνο όταν το παρατηρούμε, επιλέγει να εμφανιστεί σε μία θέση. Η παρατήρηση λοιπόν δεν είναι μία απλή καταγραφή, είναι σαν μία πράξη που διαμορφώνει την ίδια την πραγματικότητα. Αυτό το μυστήριο όθησε τον Hugh Everett τη δεκαετία του 50 να διατυπώσει την ερμηνεία των πολλών κόσμων. Σύμφωνα με αυτή, κάθε πιθανή εξέλιξη ενός γεγονότος δεν εξαφανίζεται, αλλά ξεδιπλώνεται σε έναν παράλληλο κόσμο. Έτσι, τη στιγμή που ρίχνεις ένα νόμισμα, το κορώνα και το γράμματα,
δεν είναι μόνο πιθανότητες. Είναι δύο πραγματικότητες που συνεχίζουν να υπάρχουν σε διαφορετικούς κλάδους του σύμπαντος. Ο Έρβιν Σρέντιγκερ είχε ήδη θέσει το ερώτημα με τον διάσημο γάτο του, ένα πλάσμα που είναι ταυτόχρονα ζωντανό και νεκρό, μέχρι η παρατήρηση να το αναγκάσει να διαλέξει. Ο γάτος του Σρέντιγκερ μπορεί να ακούγεται σαν νοητικό παιχνίδι, αλλά δείχνει το παράδοξο της κβαντικής φύσης. Η πραγματικότητα δεν είναι σταθερή πριν από την αλληλεπίδραση με τη συνείδηση. Αργότερα ο Ρότζερ Πένρους και ο Στιούαρτ Χάμεροφ προχώρησαν ένα βήμα πιο πέρα, προτείνοντας ότι ίσως η ίδια η συνείδηση δεν είναι κάτι ξεχωριστό από την κβαντική φυσική, αλλά μια διαδικασία που πηγάζει από αυτήν. Αν αυτό ισχύει, τότε η παρατήρηση δεν είναι απλώς εξωτερική επιρροή πάνω στον κόσμο, είναι η συνείδηση που ξεκλειδώνει μία πραγματικότητα ανάμεσα σε αμέτρητες. Η επιστήμη λοιπόν μας αποκαλύπτει ότι η ύπαρξη δεν είναι μονοδιάστατη. Δεν ζούμε σε ένα και μοναδικό σύμπαν, αλλά ίσως σε έναν ιστό από άπειρες πιθανότητες όπου κάθε μας επιλογή ανοίγει ένα νέο μονοπάτι. Αν όλα αυτά είναι αληθινά, τότε η συνείδηση δεν είναι απλά θεατής. Είναι το χέρι που στρέφει τον τροχό του πολυσύμπαντος. Και εδώ γεννιέται η μεγάλη πρόκληση. Πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη γνώση ώστε να κατευθύνουμε συνειδητά τη ζωή μας προς την εκδοχή που επιθυμούμε. Το πολυσύμπαν δεν γεννήθηκε μόνο από τα παράδοξα της κβαντικής φυσικής. Οι ίδιοι οι κοσμολόγοι που μελετούν τη γέννηση και την εξέλιξη του σύμπαντος έχουν φτάσει σε παρόμοια συμπεράσματα από διαφορετικούς δρόμους. Σύμφωνα με τη θεωρία του κοσμικού πληθωρισμού, αμέσως μετά το Big Bang, ο χώρος διαστέλλονταν με ασύλληπτη ταχύτητα. Αν αυτή η διαδικασία δεν σταμάτησε παντού ταυτόχρονα, τότε τμήματα του χώρου θα συνέχισαν να επεκτείνονται, δημιουργώντας έτσι νέες φυσαλίδες σύμπαντος. Κάθε μία από αυτές τις φυσαλίδες θα μπορούσε να έχει διαφορετικούς νόμους φυσικής, διαφορετικές σταθερές, ίσως ακόμα και διαφορετικές διαστάσεις. Η θεωρία χορδών προσθέτει μία ακόμη διάσταση στο μυστήριο. Αν το θεμέλιο της ύλης είναι μικροσκοπικές δονούμενες χορδές, τότε το πλήθος των πιθανών τρόπων δόνησης οδηγεί σε ένα σχεδόν άπειρο τοπίο πιθανών συμπάντων. Σαν να παίζει το σύμπαν μία μελωδία που δεν είναι μοναδική, αλλά ένας απέραντος συμφωνικός καμβάς, με κάθε χορδή να γεννά μία ολόκληρη κοσμική εκδοχή. Η θεωρία χορδών προσθέτει μία ακόμη διάσταση στο μυστήριο. Αν το θεμέλιο της ύλης είναι μικροσκοπικές δονούμενες χορδές, τότε το πλήθος των πιθανών τρόπων δόνησης οδηγεί σε ένα σχεδόν άπειρο τοπίο πιθανών συμπάντων. Σαν να παίζει το σύμπαν μία μελωδία που δεν είναι μοναδική, αλλά ένας απέραντος συμφωνικός καμβάς, με κάθε χορδή να γεννά μία ολόκληρη κοσμική εκδοχή. Ακόμη και η κλασική θεωρία της σχετικότητας αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο ότι ο χωροχρόνος μπορεί να διπλώνεται, να συνδέει διαφορετικά φύλλα πραγματικότητας με σκουλικότρυπες. Αν ισχύει αυτό, τότε το πολυσύμπαν δεν είναι μόνο μια αφηρημένη ιδέα, αλλά ένας ιστός που ίσως σε κάποιο επίπεδο μπορεί να επικοινωνεί με τον δικό μας κόσμο. Έτσι, από τη μικροφυσική των σωματιδίων μέχρι την κοσμολογία των άστρων, η ίδια υπόθεση αναδύεται ξανά και ξανά. Η πραγματικότητα δεν είναι μοναδική, αλλά αμέτρητη. Το ερώτημα όμως παραμένει το ίδιο. Μέσα σε αυτήν την ατέλειωτη πληθώρα κόσμων, ποιος είσαι εσύ? Αν το σύμπαν δεν είναι μοναδικό αλλά αμέτρητο, τότε κι εσύ δεν είσαι ένας, αλλά πολλοί. Σε κάθε πιθανό μονοπάτι της ζωής σου υπάρχει μια διαφορετική εκδοχή σου που ήδη ζει, ήδη αναπνέει, ήδη βιώνει μια πραγματικότητα που εσύ εδώ απλώς δεν βλέπεις. Φαντάσου για λίγο.
Υπάρχει μια εκδοχή σου που πήρε το ρίσκο που εσύ φοβήθηκες. Μια εκδοχή σου που δεν άφησε την αγάπη να χαθεί. Μια άλλη που έκανε το αντίθετο και έμαθε μέσα από την απώλεια. Υπάρχει ένας εσύ που έμεινε στο γνώριμο και ένας άλλος που πέταξε μακριά και ανακάλυψε το άγνωστο. Όλες αυτές οι πιθανότητες δεν είναι απλές φαντασιώσεις. Αν το πολυσύμπαν είναι πραγματικό, τότε συμβαίνουν τώρα σε παράλληλους κόσμους που συνυπάρχουν με τον δικό μας. Αυτό γεννά ένα βαθύ και δύσκολο ερώτημα. Ποιος από όλους αυτούς τους εαυτούς είσαι πραγματικά? Είσαι μόνο αυτός που ζει εδώ μπροστά στην οθόνη ή είσαι το σύνολο όλων των εκδοχών? Οι φιλόσοφοι μιλούσαν εδώ και αιώνες για το πολλαπλό εγώ, για το ότι ο άνθρωπος δεν είναι ποτέ ένας αλλά μια συνεχής ροή. Η ψυχολογία μας δείχνει ότι ακόμη και μέσα σε αυτόν τον κόσμο έχουμε διαφορετικούς ρόλους, διαφορετικές ταυτότητες που εναλλάσσονται. Η κβαντική υπόθεση απλώς το πάει πιο μακριά. Δεν είναι μόνο οι ρόλοι μας που αλλάζουν, αλλά και ολόκληρη η πραγματικότητα γύρω τους. Αν κάθε επιλογή σου γεννά ένα νέο κόσμο, τότε η ζωή σου είναι ένα ατελείωτο δέντρο που απλώνει τα κλαδιά του προς όλες τις κατευθύνσεις. Εσύ βρίσκεσαι σε ένα συγκεκριμένο κλαδί, αλλά η ψυχή σου απλώνεται σε όλα. Και κάπου βαθιά μέσα σου το ξέρεις, γιατί μερικές φορές ονειρεύεσαι ζωές που δεν έζησες, μερικές φορές νιώθεις νοσταλγία για κάτι που ποτέ δεν συνέβη. Ίσως αυτά τα παράξενα αισθήματα να είναι το αχνό αποτύπωμα άλλων εκδοχών σου που σε αγγίζουν από μακριά. Το ερώτημα όμως δεν είναι μόνο φιλοσοφικό, είναι και πρακτικό. Αν όντως υπάρχουν άπειροι εαυτοί, τότε μήπως μπορείς να διαλέξεις συνειδητά με ποιον από αυτούς θα συντονιστείς? Μήπως μπορείς να κατευθύνεις τη ζωή σου προς την εκδοχή που κουβαλά την πληρότητα, την αγάπη και τη δύναμη που βαθιά μέσα σου ποθείς? Πάμε να δούμε κάποιες πρακτικές τεχνικές κβαντικής επιλογής. Η τέχνη του κβαντικού brainstorming. Όταν ο φυσικός μελετά ένα ηλεκτρόνιο, δεν το βλέπει ποτέ ως ένα μόνο σημείο στο χώρο, αλλά ως ένα νέφος πιθανοτήτων. Κάθε θέση, κάθε δυνατή του κατάσταση υπάρχει ταυτόχρονα μέχρι τη στιγμή που θα παρατηρηθεί. Αυτό είναι το περίφημο κύμα πιθανότητας της κβαντικής φυσικής. Αν μεταφέρουμε αυτή την ιδέα στη ζωή μας, τότε και οι δικές μας επιλογές δεν είναι απλώς γραμμικές. Δεν υπάρχει μόνο ένα μονοπάτι. Μπροστά μας απλώνονται πολλαπλές εκδοχές του εαυτού μας, πολλαπλά πιθανά μέλλοντα που συνυπάρχουν ταυτόχρονα σαν ένα άγραφο πεδίο. Για παράδειγμα, πάρε ένα φύλλο χαρτί και γράψε στο κέντρο μια ερώτηση. Ποιο είναι το μέλλον που θέλω να δημιουργήσω? Από εκεί σχεδίασε διαφορετικές γραμμές πραγματικότητας. Μία όπου ακολουθείς τη δημιουργικότητά σου, μία όπου αφιερώνεσαι στην οικογένεια και μία όπου ρισκάρεις σε μία νέα καριέρα. Μην τις κρίνεις, απλώς δες τις σαν πιθανά timeline που ήδη υπάρχουν, σαν διαφορετικές λύσεις της ίδιας εξίσωσης. Το σημαντικό είναι ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία το μυαλό σου εκπαιδεύεται να σκέφτεται κβαντικά, να αναγνωρίζει ότι οι επιλογές δεν είναι περιορισμένες, αλλά πολλαπλές και ανοιχτές. Η ίδια η παρατήρηση, η στιγμή που εσύ στρέφεις την προσοχή σου σε μία εκδοχή, είναι αυτή που καταρρέει το κύμα πιθανοτήτων και φέρνει το συγκεκριμένο αποτέλεσμα στην πραγματικότητα. Έτσι, το κβαντικό brainstorming δεν είναι απλώς μία νοητική άσκηση. Είναι ένα εργαστήριο συνείδησης, όπου εξασκείσαι στο να βλέπεις πέρα από το φανερό και να συλλαμβάνεις το αόρατο, γιατί κάθε φορά που γράφεις, φαντάζεσαι ή οραματίζεσαι, κάνεις το ίδιο που κάνει και ο παρατηρητής στο εργαστήριο φυσικής. Δίνεις μορφή σε κάτι που προηγουμένως υπήρχε μόνο ως ενδεχόμενο. Η μέθοδος του κβαντικού άλματος. Στην κβαντική φυσική, ένα ηλεκτρόνιο δεν κινείται με ομαλό τρόπο από τη μία ενεργειακή στάθμη στην άλλη. Δεν περνάει από όλα τα ενδιάμεσα στάδια, κάνει ένα άλμα. Εξαφανίζεται από μια θέση και εμφανίζεται σε μια άλλη, σαν να παρακάμπτει τον χώρο ανάμεσά τους. Αυτό είναι το φαινόμενο του κβαντικού άλματος. Αν το σκεφτούμε μεταφορικά για τη ζωή μας, το ίδιο ισχύει και για εμάς. Δεν χρειάζεται πάντα μια αργή γραμμική πρόοδος
υπάρχουν στιγμές που η συνείδηση μπορεί να αλλάξει απότομα επίπεδο, σαν να τηλεμεταφέρεται σε μια νέα πραγματικότητα. Η μέθοδος του κβαντικού άλματος ξεκινά με μια ριζική απόφαση. Να δεις τον εαυτό σου ήδη στην εκδοχή που επιθυμείς. Όχι στο μέλλον, αλλά τώρα. Οραματίσου όχι τον δρόμο για να φτάσεις εκεί, αλλά την ίδια την κατάληξη. Αν θέλεις ηρεμία, νιώσε ότι ήδη την έχεις. Αν θέλεις αυθονία, ζήσε σαν να είσαι ήδη μέσα της. Αν θέλεις αγάπη, δες τον εαυτό σου σαν να τη δέχεται ήδη. Το άλμα δεν είναι προσπάθεια, είναι συγχρονισμός με μια νέα στάθμη ύπαρξης. Όπως το ηλεκτρόνιο δεν κουράζεται να ανέβει στάθμη, αλλά χρειάζεται μόνο την κατάλληλη ενέργεια, έτσι και εμείς χρειαζόμαστε την ενέργεια της απόφασης και της πίστης. Η πλοήγηση μεταξύ πραγματικοτήτων. Εδώ όμως εμφανίζεται το πραγματικό ερώτημα. Αν υπάρχουν άπειρες πιθανές πραγματικότητες, πώς ξέρουμε προς ποια κατεύθυνση να κινηθούμε? Η απάντηση βρίσκεται σε αυτό που οι φυσικοί ονομάζουν παρατηρητής. Η ίδια η προσοχή μας είναι ο φακός που φωτίζει ένα timeline και το κάνει απτό. Το να πλοηγείς κβαντικά σημαίνει να μάθεις να κατευθύνεις την προσοχή σου με συνειδητό τρόπο. Υπάρχουν 3 βασικές πηξίδες σε αυτή την πλοήγηση. Η συχνότητα των συναισθημάτων. Τα συναισθήματα δεν είναι τυχαία. Είναι δείκτες που σου λένε σε ποια εκδοχή του εαυτού σου ευθυγραμμίζεσαι. Όταν αισθάνεσαι ελαφρότητα, χαρά, ροή, βρίσκεσαι κοντά στο timeline που σε εξυπηρετεί. Η κατεύθυνση των σκέψεων, οι σκέψεις λειτουργούν σαν σήματα καθοδήγησης. Όπως το GPS σε κατευθύνει με μικρές ενδείξεις, έτσι και η σκέψη δείχνει προς τα timelines που αντιστοιχούν στο ενεργειακό σου μοτίβο. Η αρχή της συνοχής, αν ο νους σου λέει ένα πράγμα, η καρδιά σου άλλο και η πράξη σου κάτι τρίτο, τότε η ενέργεια σου διασπάται. Η συνοχή, όταν νους, καρδιά και πράξη ευθυγραμμίζονται, είναι η συνθήκη που σε μαγνητίζει στο timeline που θέλεις. Με άλλα λόγια, η πλοήγηση δεν είναι ένας αγώνας να φτιάξεις την πραγματικότητα, είναι μία τέχνη εστίασης και ευθυγράμμισης. Όπως ο κυβερνήτης ενός πλοίου δεν μπορεί να ελέγξει τον άνεμο, αλλά μπορεί να ρυθμίσει τα πανιά, έτσι και εσύ μπορείς να στρέψεις το τιμόνι της συνείδησής σου προς την πραγματικότητα που ήδη υπάρχει και σε περιμένει. Όσο βαθύτερα κατανοούμε ότι η συνείδηση δεν είναι απλός παρατηρητής, αλλά συνδημιουργός της πραγματικότητας, τόσο πιο έντονα αναδύεται ένα κρίσιμο ερώτημα. Ποια είναι η ευθύνη μας απέναντι σε αυτή τη δύναμη? Στην κβαντική φυσική, κάθε μέτρηση μεταβάλλει το σύστημα. Δεν υπάρχει ουδέτερη παρατήρηση, υπάρχει μόνο παρέμβαση. Το ίδιο ισχύει και για τη ζωή. Κάθε σκέψη, κάθε πρόθεση, κάθε απόφαση αφήνει αποτύπωμα στο πεδίο του δυνατού. Αυτό σημαίνει ότι το να δημιουργείς δεν είναι μια προσωπική πράξη μόνο, είναι και μια πράξη που αγγίζει το σύνολο. Όταν επιλέγεις μια πραγματικότητα για σένα, συντονίζεσαι με ένα κομμάτι του συλλογικού κόσμου. Όπως ένα κύμα που πέφτει στη θάλασσα, δημιουργείς δονήσεις που επηρεάζουν και άλλους. Εδώ λοιπόν γεννιέται η ηθική διάσταση. Αν μπορείς να επιλέγεις πώς θα χρησιμοποιήσεις αυτή τη δύναμη, αν η συνείδησή σου είναι ικανή να επηρεάσει τα πεδία του πιθανού, θα το κάνεις για το προσωπικό όφελος μόνο ή και για το καλό του συνόλου? Πώς διασφαλίζεις ότι οι επιλογές σου δεν εγκλωβίζουν, αλλά απελευθερώνουν? Η φιλοσοφία, από τον Πλάτωνα έως τον Καντ, μας διδάσκει ότι η αληθινή ελευθερία είναι αδιαχώριστη από την ευθύνη. Η κβαντική προσέγγιση το επιβεβαιώνει με ένα νέο τρόπο. Αν όλα είναι αλληλένδετα, τότε καμία επιλογή δεν είναι μεμονωμένη. Η ευθύνη δεν είναι βάρος, είναι η αναγνώριση ότι είμαστε μέρος ενός ενιαίου πεδίου. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να απαρνηθούμε τις προσωπικές μας επιθυμίες. Αντίθετα, σημαίνει ότι τις ζούμε με συνειδητή πρόθεση, αναζητώντας timelines όπου η ατομική μας χαρά και η συλλογική αρμονία συνυπάρχουν, γιατί κάθε φορά
που εσύ δημιουργείς έναν πιο φωτεινό εαυτό, ανοίγεις τον δρόμο ώστε και οι άλλοι να βρουν μια αντίστοιχη εκδοχή τους. Η ηθική λοιπόν δεν είναι περιορισμός, είναι ο εσωτερικός νόμος της κβαντικής δημιουργίας που μας θυμίζει ότι το πεδίο του δυνατού είναι κοινό και ότι ο τρόπος που επιλέγουμε να σταθούμε μέσα σε αυτό είναι ο αληθινός καθρέφτης της συνείδησής μας. Καθ' όλη τη διαδρομή μας είδαμε ότι η πραγματικότητα δεν είναι μια άκαμπτη σκηνή, αλλά ένα δυναμικό πεδίο πιθανών εκδοχών. Είδαμε ότι ο παρατηρητής δεν είναι ουδέτερος, αλλά συνδιαμορφωτής. Ότι κάθε σκέψη είναι μια ενέργεια, κάθε πρόθεση ένα νήμα που υφαίνει το ύφασμα του κόσμου. Ίσως το μεγαλύτερο μάθημα που μας δίνει η κβαντική θεώρηση είναι αυτό. Η ζωή δεν μας συμβαίνει, απλώς συμβαίνει μέσα από εμάς. Δεν είμαστε παθητικοί θεατές, αλλά ενεργοί συντονιστές ενός αχανούς κοσμικού πιθανολογίου. Και εδώ γεννιέται το κάλεσμα. Όχι ένα κάλεσμα εξωτερικό, αλλά ένας εσωτερικός ψίθυρος που λέει ποια εκδοχή του εαυτού σου θέλεις να ζήσεις, σε ποια πραγματικότητα θα επιλέξεις να σταθείς. Η επιστήμη μας δείχνει ότι τα timelines είναι πολλά. Η φιλοσοφία μας θυμίζει ότι η επιλογή είναι ευθύνη. Και η καρδιά μας αποκαλύπτει ότι η αληθινή μετατόπιση δεν είναι μόνο προσωπική, είναι συλλογική. Γιατί κάθε φορά που ένας άνθρωπος κάνει το άλμα προς το φως, ολόκληρη η συνείδηση της ανθρωπότητας ανεβαίνει μαζί του. Ο επίλογος λοιπόν δεν είναι κλείσιμο. Είναι ένα νέο ξεκίνημα, μια πρόσκληση να δεις τη ζωή σου όχι ως μονοπάτι που απλώς ακολουθείς, αλλά ως ωκεανό πιθανοτήτων όπου εσύ ορίζεις την πλοήγηση. Και ίσως τελικά το πιο ριζικό ερώτημα να μην είναι τι είναι η πραγματικότητα, αλλά τι είσαι εσύ έτοιμος να δημιουργήσεις μέσα σε αυτήν. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Τέλος, αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.